Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι στα Guys. Όπως βλέπετε είμαι ένας Master. Οι φίλοι μου είναι Champions, στη φάση δεν πάνε καθόλου καλά. Και παίζω απλά ένα παιχνίδι με Master 1. Και πριν το κέρδισα. Άμα γίνεται, είναι για οδηγίες αυτό το παιχνίδι. Και άμα γίνετε ιδρωμένοι σαν εμένα, άμα φάτε level 15 tackling, γίνεται αόρατη. Μόνο άμα είστε ιδρωμένοι, εντάξει. Δηλαδή, άμα θέλετε, μπορείτε να κάνετε ή ασπίδα. Αλλά εγώ προτιμώ αόρατο γιατί δεν φαίνεσαι. Οπότε κάτσε. Άμα είσαι εσύ κι άλλος ένας και κάτσε. Ωραία, δείτε το κόλπο. Γίνομαι αόρατος και καμπουμ. Δεν με βλέπει κανείς. Του ρίξα ένα τάκλινάκι. Τώρα θα τα φάει τα μπουνίδια του. Κι άλλο τάκλιν. Νομίζω πως του αρέσει να είναι έτσι. Έριξα και full δυνατή μπαλιά. Το είδατε? Ωραία παιδιά, θα κάνω face reveal άμα φτάσω στους 100.000 εγγραφές. Οπότε κάντε εγγραφή για να κάνω face reveal. Ωραία, άμα πετύχετε αυτό το εμπόδιο, κάνετε αυτό το πράγμα και αυτό είναι εύκολο εμπόδιο. Αλλά μην κάνετε σαν εμένα όπως τώρα έχασα. Να. Πόσο είναι? Εντάξει, ένα λεπτό, είναι μικρό. Ωραία. Όπως βλέπετε το Master Rank είναι πολύ δύσκολο και όλο παίρνεις 5 πόντους. Αλλά εγώ πριν είχα κερδίσει και πήρα 100. Ωραία. Θυμάσαι να δείτε και το βίντεο που έκανα το κόλπο με την μπάλα εκεί πίσω. Τώρα δείτε τα abilities μου λίγο, θα φλεξάρω. Αγνοήστε αυτό, αγνοήστε το σπαθί, αυτό, ποιο άλλο να αγνοήσετε και αυτό και αυτό. Αυτά βασικά αγνοήστε τα για εμένα γιατί τα έχω level 1 γιατί δεν είναι καλά. Αλλά αυτό είναι full καλό γιατί άμα βάλετε το stop level 15 θα τρέχει από εδώ και από εκεί. Το έχω πάθει αυτό και νόμιζα πως ήταν lag. Αλλά τελικά δεν είναι lag, οπότε σας προειδοποιώ. Και θα σας πω ποια abilities να χρησιμοποιήσετε. Εγώ σας προτείνω να χρησιμοποιείτε ζάρι, αλλά το έχω level 1. Πρέπει στα πρώτα 5 levels να το κάνετε να πάει πιο γρήγορα γιατί θα χτυπήσετε δυνατά τον αντίπαλο. Μετά στα επόμενα 5 που θα είστε σε αυτό εδώ το πράγμα, θα κάνετε αυτό και στο τέλος για να πάρετε αυτό κάντε πάντα το cooldown. Καταλάβατε? Και το ίδιο κάντε και με τα άλλα emotes. Προχωρήστε από την ταχύτητα, δύναμη, τι είναι, μετά πόση ώρα κρατάει και τελευταίο το cooldown. Για παράδειγμα, ας πούμε αυτό. Κάντε για αρχή αυτό, μετά αυτό και μετά αυτό. Για το tackling κάντε αυτό πρώτα, αυτό και τέλος αυτό και θα έχετε το τέτοιο. Ωραία, έχω level 6 αλλά δεν ξέρω γιατί είναι τέτοιο. Ξεκινήστε από αυτό, μετά πηγαίνετε αυτό και μετά αυτό, καταλάβατε? Μετά γι' αυτό πηγαίνετε από εδώ, μετά αυτό και μετά αυτό. Ωραία. Ωραία, τώρα ξεκινήστε από αυτό, μετά αυτό, μετά αυτό. Αυτό και αυτό. Ποιο άλλο δεν έχω πει? Αυτό το έχω πει. Αυτό, βασικά όχι, πρώτα αυτό, μετά αυτό και μετά αυτό. Αυτό και αυτό. Βασικά έχω βαρεθεί να σας λέω για τα abilities. Βασικά λάθος το είπα. Αυτό και αυτό. Έχω βαρεθεί να σας λέω και πάμε στο επόμενο παιχνίδι. Όπως βλέπετε είμαι ένας Master. Το έχω πει και στην αρχή για να το ξανακούσετε άμα δεν ακούσετε ότι είμαι Master. Ωραία.
ποια πίστα θα μας βγάλει και θα σας πω και μερικά κολπάκια για αυτήν. Πόση ώρα βάζω εδώ? 5 λεπτά. Αυτό θα είναι ένα από τα πιο σημαντικά Stumble Guys βίντεο. Ωραία, ένας Legendary. Είμαι λίγο άρρωστος, αλλά δεν πειράζει. Ωραία, περιμένετε να γίνει μπάλα, γίνεται μπάλα και χτυπήστε τον πρώτο αντίπαλο που δείτε με την μπάλα. Μετά γίνετε αόρατοι, γιατί άμα χτυπήσετε κάποιον θα σας φοβηθούν. Και μετά να πατάτε συνέχεια τη βόμβα μπας και χτυπήσετε κάποιον. Άμα δείτε κάποιον να κάνει ή ζάρι ή τάκλιν ή φλογερή μπουνιά ή level 15 μπάλα, να τον σκοτώσετε. Είδατε πως πατάω τις τέτοιες, τις βόμβες. Δείτε. Όχι, είναι στόχιστα. Πάει αυτός. Είδατε, άμα πάτε να πέσετε, κάντε κατευθείαν μπουνιά για να σωθείτε. Και άμα γίνεται κάποιος αόρατος, γίνετε κι εσείς για να αποφύγετε το attack του. Και άμα είναι κάποιος αόρατο και εσύ δεν έχεις αρκετό durability, γίνε κι εσύ αόρατος. Βασικά μην γίνεις αόρατο, γιατί άμα δεν έχεις πολύ durability. Είδατε πως τον χτύπησα, έκανα δυνατή μπουνιά με dive. Οι φίλοι μου το λένε Everground, αλλά από πού πήραν αυτό το όνομα, κανένας θεός ξέρει. Είδατε πως νίκησα, έκανα τα κόλπα. Κάντε και εσείς αυτά τα κόλπα που σας είπα για να κερδίσετε σαν εμένα και να γίνετε champion. Αλλά εγώ είμαι στο μισό δρόμο για champion, ούτε καν μισό δρόμο για Master 2. Και είδατε, άμα στο επόμενο βίντεο είμαι Master 2, θα ισχύουν τα κόλπα μου και κάνετε τα κι εσείς. Ωραία, κλείνω τώρα γιατί